Έτσι! Εντάξει. Το κορίτσι τα σπάει αυτό, έτσι. Μεγάλη δύναμη. Αναστασία μου, συγχαρητήρια για ακόμη μια φορά. Θάνο, την προηγούμενη φορά ήσουν άρρωστος με αντιβίωση και πυρετό. Ναι. Σήμερα θες να μιλήσεις? Σήμερα να πω, η κοπέλα είναι πολύ ωραία. Ναι. Πολύ καλή κούκλα. Είναι το σπάει όλο το κορμί το φιδίσιο. Ναι. Ευχαριστώ πολύ. Αυτή είναι μια δικιά μου εκδοχή του Oriental. Έτσι πιο μοντέρνο, γιατί στα κλαμπάκια πια δεν τους αρέσει το κλασικό Oriental με τη στολή. Είναι πιο μοντερνιά αυτό, καταλάβατε. Ναι. Και όπως είδαμε εδώ, σε όλους τους άντρες άρεσε πάρα πολύ. Οι άντρες όλοι, άμα δεις, γύρω-γύρω είναι στεναχωρεμένοι. Χάλια, γιατί δεν έχει τελειώσει. Έχει σταματήσει. Δεν ήθελα να σας στεναχωρήσω. Έρχεται να με δείτε σε ένα κλαμπ. Αλλά θέλω επίσης να πω ότι ξεκινάω ένα reality show με τη ζωή μου στο Μύκονος Live TV και εκεί θα δείχνω το χορό μου, την καθημερινότητά μου. Αυτά είναι, αγάπη μου. Για περίμενε. Αυτά είναι. Θα γίνεις η Καρντάσιαν στην Ελλάδα. Γιατί όχι, λοιπόν! Γιατί όχι! Το πιστεύω πολύ. Θα ήθελα να δείτε τα βιντεάκια μου. Να σου πω, Αναστασία μου. Ναι. Θέλω να σε ρωτήσω πολύ σοβαρά. Γιατί θέλω να κάνουμε σοβαρή την κουβέντα. Τι έχεις σπουδάσει? Έχω σπουδάσει οικονομία και διοίκηση. Ωραία, παράτα το χώρο, Χρυσή μου. Και ασχολήσου με τη διοίκηση. Πολύ αυτό. Ίσως αργότερα προς το παρόν να ακολουθώ το όνειρό μου. Ξέρεις πόσα εγκεφαλικά έχουν συμβεί αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα? Ξέρεις πόσες... Πόσα σπίτια έχεις κλείσει? Όχι, εντάξει. Δεν θέλω. Λοιπόν, να πούμε ακόμη μια φορά μπράβο, συγχαρητήρια στην Αναστασία, η οποία είναι πάρα πολύ καλή σε αυτό που κάνει. Δεν μ' αφήνεις να κάνω συνέντευξη, δεν μ' αφήνεις. Θέλει συνέντευξη, αγάπη μου. Θέλω να κάνεις μια συνέντευξη με την Αναστασία, εσείς, και να την παίξουμε σε βίντεο. Δηλαδή, θέλω να την κάνετε σε άλλο. Ναι, έχω να πω πολλά και πιστεύω ο κόσμος θα θέλει να ακούσει πολλά από τη ζωή μου. Έχω να σας πω πολλά. Τώρα έδωσες τη ζωή σου στην τηλεόραση, στο Μύκονος TV. Ναι. Το Σαββατοκύριακο θες να έρθεις στο Anita.gr να μου πεις για τη ζωή σου? Ναι, φυσικά. Γιατί να μου τα πεις εκεί να ξέρω τι γίνεται? Να σε περιμένω. Εντάξει, με χαρά σε περιμένω, Αναστασία μου. Λοιπόν, άκουμε. Αύριο Τετάρτη θα έρθεις εδώ, στο Κάνε μου Like. Ναι. Σαββατοκύριακο θα πας στο Anita.gr. Ναι. Την άλλη εβδομάδα θα έρθεις στο Κάνε μου Like. Μετά στο Anita.gr. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ, Αναστασία. Να σε καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ένα πολύ όμορφο, γλυκό κορίτσι, απενοχοποιημένα χορεύει, τη γουστάρω, έχει σπουδάσει. Μια χαρά τύπισσα είναι η Αναστασία Γιούσεφ. Λοιπόν, ελάτε όλοι παρακαλώ κοντά μας, εδώ, s'il-vous-plaît, οι διαγωνιζόμενοι. Όχι, Αναστασία. Να δούμε το βίντεο με τα κομμάτια.